Arkadaşlar bugün 9 Mayıs 2026 Cumartesi. Pire'deyiz. Yunanistan Pire'de. Burada 100 yıldan fazla bir dükkan var. Hem bakkal dükkanı hem kafe olarak işler görüyor. Bakın. Müsaade istedim video çekmek için. İşte bu da sahibi amca. İçi inanılmaz güzel. Gerçekten çok güzel bir yer. Bakın birçok şey. Dükkanın duvarlarında 2. Dünya Savaşı'ndan kalma kurşun izleri duruyor. Biz ev yapımı şarap içmek istedik ama saat 2'de açıldığından dolayı servis yokmuş. Κυρίες και κύριοι, ήρθε αυτή η στιγμή, μια στιγμή δύσκολη για μένα. Τόσα χρόνια βλέπετε το πρόσωπό μου, ακούτε τη φωνή μου. Απόψε ίσως ακούτε και την καρδιά μου που αυτή τη στιγμή θα σας πω ότι μαζί με αυτό ολοκληρώνεται και το όμορφο ταξίδι μου στο Σλάβ. Είμαι 26, είμαι 46. Ήταν μεγάλη μου τιμή επί 20 ολόκληρα χρόνια να με εμπιστεύεστε εμένα και τους συνεργάτες μου για την ενημέρωσή σας. Ειδικά σε εποχές σκληρές και δύσκολες για τη χώρα μας, για τον κόσμο ολόκληρο που δυστυχώς είναι υποδομικό. Να ξέρετε ότι στάθηκα απέναντι σας πάντα με σεβασμό, με αληθινό νιάξιμο στα δύσκολα, με προσήλωση στις δημοσιογραφικές αξίες και χωρίς καμία παρέκκληση από τις αρχές μου. Βέβαια, τίποτα από όλα αυτά δεν θα μπορούσε να έχει συμβεί χωρίς την εμπιστοσύνη της ιδιοκτησίας του ΣΠΑΕ, στους συνεργάτες μου, στις εποχές του ΣΠΑΕ, με τους οποίους δουλέψαμε μαζί, δουλέψαμε σκληρά και συχνά κάτω από αντίξωες και ακραία αυτοματικές συνθήκες για να χτίσουμε αυτό που αγαπήσαμε. Ένα ενημερωτικό πρόγραμμα υψηλών προδιαγραφών για το οποίο είμαστε και θα είμαστε υπερήφανοι.